Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο στο κανάλι. Συγγνώμη που δεν ανέβαζα τόσο καιρό βίντεο γιατί έγινε ένα θέμα. Λοιπόν, σήμερα στο σημερινό επεισόδιο θα αρχίσουμε να βάλουμε τη φιλτροχωάνη στο Toyota. Θα πάμε να πάρουμε σωλήνα για να κουμπώσουμε τον αισθητήρα επάνω, γιατί έχει και αισθητήρα αέρα το αυτοκίνητο. Δυστυχώς δεν το έχει πάνω στο κολάρο, το έχει στο παπά επάνω. Και θα δούμε τι σωλήνα θα βάλουμε και θα σας πάρω μαζί μου σε αυτό το ταξίδι. Λοιπόν, πάμε. Πήραμε το σωλήνα, θα τον δείξω όταν πάμε στον εξατμισάτορα να κάνουμε τη δουλειά, γιατί θέλει μια μικρή δουλίτσα το αυτοκίνητο. Πήραμε τη σωλήνα, θα πάμε να κάνουμε τώρα δουλειές και τα λέμε σε λίγο. Να το ηχοάνει, εδώ είναι, τώρα θα δούμε ήχο. Δώσε! Δώσε τε! Λοιπόν παιδιά, καλησπέρα. Η Χωάνη μπήκε τώρα μετά από πολλή ώρα που παλεύαμε. Δείτε εδώ, έχει κάτσει πάρα πολύ ωραία η Χωάνη μας. Έχει κάτσει πάρα πολύ καλά. Ακούστε και ήχο κιόλας, κάνει πολύ καλό ήχο. Λοιπόν παιδιά, σε λίγο θα το πάμε και μια βόλτα κατά πάσα πιθανότητα να το δούμε και μαζί. Εδώ το Toyota. Και θα κλείσουμε το βίντεο στη βόλτα. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε βάλαμε τη Χωάνη στο αυτοκίνητο. Κάνει και έναν ωραίο ήχο. Εδώ. Και τώρα πάμε να τη δούμε στο δρόμο. Λοιπόν παιδιά, πάμε να δούμε πώς κάνει. Ήδη έχει ακουστεί διαφορά. Το ακούτε και εσείς νομίζω. Να κάνουμε και ένα τελευταίο σπινιάρισμα να το δείτε και να κλείσουμε και το βίντεο. Ωραία, κόψε. Πάμε να κάνουμε τον επίλογο. Αυτό είναι το επεισόδιο για τη Χωάνη στο Toyota. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe για να το ομορφύνουμε παραπάνω το αυτοκίνητο. Ήδη έχω κάποια πλάνα για αυτό το αυτοκίνητο για έπειτα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή και εμείς θα το